Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι ένα παιδί από τα Αγγλίου που ακτίβεται από Πόνια. Σήμερα θα σας κάνω ένα μαγικό που μπορεί να μην σας εντυπωσιάσει, αλλά θα προσπαθήσω να το κάνω όσο πιο εντυπωσιακό μπορώ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Έχουμε αυτές τις δύο τις μπάλες. Θα βάλουμε κάθε μπάλα. Θα βάλουμε αυτή την μπαλίτσα εδώ πέρα, πάνω από το πράσινο ποτηράκι. Θα το σκεπάσουμε και θα το σκεπάσουμε και με το μπλε. Θα τη χτυπήσουμε λίγο και θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε από κάτω. Και ναι, αυτή η μπάλα έχει βγει. Τώρα συνεχίζουμε το κόλπο. Τώρα θα βάλουμε τη δεύτερη και τελευταία μας μπάλα. Θα τη σκεπάσουμε με το μπλε και μετά με το πράσινο. Θα τη χτυπήσουμε και ναι, έχει βγει. Και τα ποτηράκια είναι όπως ήταν.